Οι βασικές μας επιλογές είναι δύο. Είτε θα δουλέψουμε με τα ενθέματα σιλικόνης, στα οποία υπάρχει μια πολύ μεγάλη γκάμα, είτε είναι τα ανατομικά, αυτά που λέμε δίκιν σταγόνας, είτε είναι τα στρογγυλά, είτε είναι μια ενδιάμεση κατηγορία, τα λεγόμενα εργονομικά ενθέματα. Τέλος πάντων υπάρχει πια μια μεγάλη γκάμα ενθεμάτων με την οποία καλύπτουμε όλες τις ανάγκες των σημερινών γυναικών σε ό,τι έχει να κάνει με το τελικό αποτέλεσμα. Η δεύτερη μας επιλογή είναι η αυξητική του στήθους με το αυτόλογο λίπος, δηλαδή συλλέγεται το λίπος από περιοχές με τοπική λιποδυστροφία, όπως λέμε. Στις γυναίκες είναι συνήθως η περιοχή της κοιλιάς ή η έξω επιφάνεια των μυρών, τα ψωμάκια μου, τα γνωστά. Οπότε συλλέγεται αυτό το λίπος και τοποθετείται στους μαστούς, χωρίς τομές επί της ουσίας, έτσι, και έχουμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα.